Έλα μου. Το γιατί δολοφονήθηκε ο Κέννετ. Τάτι. Πολύ καθαρό άνθρωπος, έτσι είναι. Πού είναι το κορίτσι μου? Περίμενε τώρα το λίγο να πατήσω στο στυλά. Στο στυλά, δες. Τάτι, τι είναι αγάπη μου? Εδώ τώρα η γράφω στο Δημήτρη. Τι είναι κοριτσάκι? Αυτό είναι ένα βιντεάκι αφιερωμένο στη γιαγιά Μάρο. Να γελάσουμε λίγο. Τι είναι το κορίτσι μου, αφιερωμένο στη γιαγιά Μάρο.